Ψάχνεις τον τέλειο προορισμό για Πάσχα, παραδοσιακά έθιμα μέχρι μοναδικές εορτές, αυτή είναι η top προορισμοί που πρέπει να επισκεφθείς. Πράγα. Η Πράγα το Πάσχα μοιάζει βγαλμένη από παραμύθι. Οι πλατείες γεμίζουν με πολύχρωμες πασχαλινές αγορές, παραδοσιακά στολίδια και τσέχικες λακταριστές λιχουδιές. Αν ψάχνεις γιορτινή ατμόσφαιρα, τότε αυτός είναι ο προορισμός. Φλωρεντία. Στη Φλωρεντία το Πάσχα είναι εκρηκτικό. Κάθε χρόνο στο Σκόπιο Ντελκάρο ένα διακοσμημένο άρμα γεμάτο πυροτεχνήματα εκρήγνεται μπροστά τον καθεδρικό ναό. Ένα φαντασμαγορικό θέαμα που συμβολίζει την καλή τύχη. Σεβίλη. Η Σεμάντα Σάντα στη Σεβίλη είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές θρησκευτικές εορτές στην Ευρώπη. Μεγάλες πομπές με αγάλματα και μουσική κατακλείζουν την πόλη, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα που όλοι πρέπει να ζήσουμε από κοντά. Βιέννη. Η Βιέννη το Πάσχα είναι απλά μαγική. Οι υπέροχες πασχαλινές αγορές γεμίζουν με χειροποίητα προϊόντα και αυθεντικές αυστριακές λιχουδιές. Και φυσικά η ανοιξιάτικη Βιέννη είναι σκέτη απόλαυση. Όπου και να αποφασίσεις να ταξιδέψεις φέτος, μην ξεχνάς ότι η ασφάλεια είναι το πιο σημαντικό. Με τη So Easy Travel Insurance έχεις το κεφάλι σου ήσυχο και απολαμβάνεις την κάθε στιγμή. Εσύ που θα ταξιδέψεις το Πάσχα, πες μας κάτω στα σχόλια.